Αγαπητοί γονείς, σήμερα θέλω να σας μιλήσω και να σας ευαισθητοποιήσω για το θέμα των αντιβιωτικών και της κακής τους χρήσης. Η αλόγιστη και ανεξέλεκτη χρήση αντιβιωτικά έχει αρνητικές σοβαρές συνέπειες για όλους μας. Καταρχάς θέλω να σας τονίσω ότι έχουμε τις εξής λοιμώξεις: τις μικροβιακές ή βακτηριακές, τις ιογενείς λοιμώξεις, τις γνωστές ιώσεις, τις παραζητολογικές λοιμώξεις και τις μυκητησιακές λοιμώξεις. Τα αντιβιωτικά βοηθούν μόνο στις μικροβιακές λοιμώξεις και πουθενά αλλού. Οι λοιμώξεις όμως αυτές οι μικροβιακές που χρειάζονται αντιβιωτικών είναι μια μικρή μειοψηφία. Η τεράστια πλειοψηφία των λοιμώξεων, ένα ποσό πέραν του 80%, είναι ιογενείς. Είναι αυτές οι λοιμώξεις με τις οποίες έρχεσαι στα ιατρεία μας και συνοδεύονται από ψηλούς πυρετούς, κάποτε με ρίγος, με εμετούς, με διάρειες, με αφυδάτωση, με βήχα, μίξες, πονόλαιμο, πονοκέφαλο, εξαρθήματα, αδιαθεσία, εξάντληση. Σε αυτές τις λοιμώξεις, τις ιογενείς, τα αντιβιωτικά δεν βοηθούν, ούτε συντομεύουν τον χρόνο αποθεραπείας τους. Και όπως μας τονίζουν και στα ιατρικά συνέδρια, μια ιογενής λοίμωξη, μια ίωση με αντιβιωτικό περνά σε μια εβδομάδα, χωρίς αντιβιωτικό χρειάζεται 7 μέρες. Άρα άδικα παίρνουμε τα αντιβιωτικά όταν έχει το μωρό μας ιογενή λοίμωξη. Δεν πρέπει να δίδουμε αντιβιωτικά ποτέ μας στις ιογενείς λοιμώξεις, διότι έχουμε μόνο τις παρενέργειες τους. Μια ιογενής λοίμωξη περνά μόνη της με ή χωρίς αντιβιωτικό σε 7 μέρες. Τώρα ας σκεφτούμε τι σημαίνει αντιβιωτικό. Αντιβίος. Βίος είναι η ζωή. Άρα το αντιβιωτικό αφαιρεί τη ζωή από τα παθολογικά μικρόβια, αλλά ταυτόχρονα σκοτώνει και τα καλά μικρόβια στο σώμα μας, τα οποία είναι αναγκαιότατα για την καλή λειτουργία του σώματος μας και του οργανισμού μας. Άρα τα αντιβιωτικά προκαλούν σοβαρές παρενέργειες, όπως σοβαρές αλλεργίες, σοβαρές γαστροεντερίτιδες, σοβαρές μυκητιάσεις στα γεννητικά όργανα και αλλού, επηρεάζουν αρνητικά το αμυντικό μας σύστημα και το εξασθενίζουν και ταυτόχρονα γίνονται αιτία των χρόνιων αυτοάνωσων παθήσεων. Αλλά το χειρότερο από όλα είναι ότι το αντιβιωτικό προκαλεί σοβαρά ανθεκτικά μικρόβια, τα οποία δεν αντιδρούν στα αντιβιωτικά, δεν τα πιάνει κανένα αντιβιωτικό, και έτσι οι ιατροί καταφεύγουν σε πιο δυνατά και πιο δυνατά αντιβιωτικά, τα οποία έχουν σοβαρότατες παρενέργειες. Μπορώ να σας αναφέρω ότι από αυτά τα ανθεκτικά μικρόβια κάθε χρόνο πεθαίνουν τουλάχιστον 25.000 άτομα στην Ευρώπη. Η Κύπρος είναι από τις πρώτες χώρες στην αλόγιστη και ανεξέλεκτη κατάχρηση αντιβιωτικών. Πολλοί ασθενείς πηγαίνουν απευθείας στο φαρμακείο και πιέζουν το φαρμακοποιό να τους δώσει αντιβιωτικό χωρίς συνταγή, ή πηγαίνουν στον γιατρό τους και τον πιέζουν να τους δώσει φάρμακο αντιβιωτικών επειδή έχει έναν κοινό κρυολόγημα ή έχει πυρετό. Αυτό είναι μεγάλο λάθος. Όταν το μωρό σας είναι άρρωστο, πρέπει να το πάρετε έγκαιρα στον γιατρό, να γίνει λεπτομερής εξέταση, να ληφθεί λεπτομερές ιστορικό και να γίνει η σωστή διάγνωση και μετά να δοθεί το σωστό αντιβιωτικό αν υπάρχουν αντικειμενικοί λόγοι. Όχι για έναν πυρετό ή για έναν κοινό κρυολόγημα αντιβιωτικό. Μην ξεχνάτε ότι το αντιβιωτικό δεν είναι αντιπυρετικό. Τα αντιβιωτικά, τελειώνοντας, θέλω να σας τονίσω ότι σώζουν ζωές, αλλά πρέπει να γίνεται η ορθολογιστική, η επιστημονικά σωστή χρήση τους.